Ναι, ναι. Ε? Ναι, ρε. Μαλάκα, Έλα. ρε. Έλα, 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 έλα. Έλα, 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 έλα. Σας είπα κάτσετε κύριε μαλάκα, αφού είδα τα κουτσίπια από αυτή. Τρέχεις ρε. Μην τρέξεις. Δεν το πήρες. Δεν τον πήρα. Μπράβο. Δεν έκανε πάνω. Μαλάκα και τον... Κούτο τον... Μαλάκα, είδα τα κουτσίπια ρε, μούστι. Είδα τα κουτσίπια ρε μαλάκα. Έλα, έλα, έλα. Όπου. Έλα, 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 έλα. Εδώ, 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 εδώ. Αϊ. Έλα, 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 έλα. Μαλάκα, δείξε μου την ώρα σου, δείξε μου την ώρα σου, γιατί δεν θα το πιστεύουνε. 11 η ώρα. Έλα, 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 έλα. Δείξε μου την ώρα σου. Μπράβο. Εσύ του άρεσε. Όχι, εγώ τον φώναξα. Εσύ του άρεσε. Ναι. Του λέω Παναγιώτη την πάνω σου με τον χαλάσει. Μόλις γύρισα τα σκυλιά, άλλο εδώ του. Ήταν και αυτό το φόπλο έχεις βάλει τέτοιο. Ασφάλεια. Ναι. Έλα στο βάλω στο... Όχι, έχει πολλά αίματα. Δεν περάσει. Μόνο το κεφάλι του βάρεσε, ρε μαλάκα. Αφού του λέμε, εγώ ξέρω τι του λέω, Ζήνα, Παναγιώτη, έλα κορίτσι μου, έλα. μην κουνηθείς, σου έρχεται. Έλα κορίτσι. Βάλω ασφάλεια στο όπλο πάνω. Ναι, ασφάλεια. Άστο το. Για να ξέρετε και πού είναι, να ξέρετε πού είναι, ξέρουν τα παιδιά εδώ πέρα, είναι στις κράπες. Στις κράπες. Μπορεί κουφάλα δεν κερνάς, μέσα στο κουτί βάλω. Με το καινούριο μπουφάν. Άλλο κουτί έχουμε από τα παπούτσα.